Ο χρυσός υδραργύρου των Ίγκας επηρέασε τα γονίδια των Ευρωπαίων. Οι ατρόμητοι Ισπανοί που κατέκτησαν την Αμερική δεν είχαν ιδέα πόσο επικίνδυνος ήταν ο χρυσός των Ίγκας. Εξάλλου οι αρχαίοι πολιτισμοί εξόριξαν χρυσό με τη βοήθεια του υδραργύρου, ο οποίος αργά αλλά σταθερά σκοτώνει όχι μόνο τον ιδιοκτήτη του θησαυρού, αλλά ακόμη και τους μελλοντικούς απογόνους του. Στις αρχές του 16ου αιώνα, όταν η Νέα Ήπειρος Αμερική εμφανίστηκε στο χάρτη ως αποτέλεσμα των μεγάλων γεωγραφικών ανακαλύψεων, οι Ευρωπαίοι δεν υποπτεύονταν τι τους απειλούσε. Και κατά τις πρώτες δεκαετίες της κατάκτησης νέων εδαφών από τους κατακτητές, η Ευρώπη άκουγε με ενθουσιασμό τα υπερπόντια δώρα, πατάτες, καπνό, καφέ και τον κύριο πλούτο των νέων αποικιών, χρυσό. Από τη στιγμή που οι στρατιώτες του Κόρτες είδαν ότι η νέα γη κυριολεκτικά ξεχύλιζε από πολύτιμα μέταλλα, δεν σκέφτηκαν τίποτα άλλο. Καταπληκτική αρχιτεκτονική, βαθιά γνώση της αστρονομίας και των μαθηματικών, ικανότητα πρόβλεψης καταστροφών, καλλιέργειας πλούσιων καλλιεργειών και αντιμετώπισης της ξηρασίας, όλη η πλούσια γνώση των Ίγκας, των Μάγια και των Αστέκων ήταν μια δωρεάν εφαρμογή στο πιο σημαντικό θησαυρό των αρχαίων πολιτισμών. Ο κίτρινος διάβολος, όπως λεγόταν ο χρυσός στην Ευρώπη, θόλωσε τόσο πολύ τα μάτια των κατακτητών που δεν ήθελαν να μάθουν τίποτα άλλο. Και κανείς δεν σκέφτηκε πως αυτοί, ή μάλιστα άγριοι λαοί, που βρίσκονται σε χαμηλό στάδιο ανάπτυξης, έχουν τόσο χρυσάφι. Άλλωστε οι Ευρωπαίοι γνώριζαν ότι η εξόρυξη πολύτιμων μετάλλων είναι μια δύσκολη τεχνολογική διαδικασία και για την τήξη και την κατασκευή κοσμημάτων χρειάζονται σημαντικές γνώσεις και δεξιότητες. Και το γεγονός ότι οι μέθοδοι που χρησιμοποιούνται στην εξόρυξη χρυσού δεν είναι καθόλου αυλαβείς. Ο χρυσός για τον οποίο φημιζόταν η αυτοκρατορία των Ίγκας θεωρήθηκε από αυτούς ως ιερό μέταλλο, το μέταλλο του Θεού Ήλιου. Ο χρυσός βρισκόταν χύμα στους ναούς, οι τείχοι, τα δάπεδα και οι οροφές ήταν διακοσμημένα με αυτό. Η οροφή ενός από τους ναούς ήταν διάσπαρτη με διάτρητα, χρυσά αστέρια, χρυσές λιβελούλες, πεταλούδες πουλιά που αιωρούνταν πάνω από τους ανθρώπους και ήταν τόσο υπέροχα που η ομορφιά τους προκαλούσε δέος σε όλους όσους το είδαν. Το 1532 οι Ισπανοί κατακτητές απήγαγαν τον αυτοκράτορα των Ίγκας, Αταχουάλπα, για να πάρουν λίτρα γι' αυτόν σε μορφή χρυσού σε ποσότητα ίση με τον όγκο του δωματίου στο οποίο φυλασσόταν ο συλληφθής αυτοκράτορας. Οι Ινδοί πήγαν να εκπληρώσουν την απέτηση των κατακτητών. Καραβάνια και ατέλειωτες ουρές ανθρώπων μετέφεραν στην πρωτεύουσα αγάλματα, χρυσά κοσμήματα, πολύτιμα αγγεία και άλλα αντικείμενα από πολύτιμα μέταλλα για μια εβδομάδα. Υπήρχε τόσος πολύς χρυσός που εχμαλώτησαν οι Ισπανοί που αφού τον λιώσουν σε πληθώματα, αφού τον έλυσαν σε πληθώματα, οι Ισπανοί τον μετέφεραν στο σπίτι τους σε γαλέρες. Υπολογίστε ότι σε ολόκληρη την ιστορία της ανθρωπότητας μόνο 161.000 τόνοι χρυσού έχουν εξορυχθεί στον κόσμο. Αλλά τον 16ο αιώνα οι Ισπανικές γαλέρες παρέδωσαν περισσότερους από 100 τόνους χρυσού στην αυλή του Ισπανού βασιλιά σε μόλις ένα χρόνο. Στην Ευρώπη εκείνη την εποχή δεν εξορίσσονταν περισσότερο από ένας τόνος χρυσού ετησίως. Φυσικά τέτοιες πλούσιες εποχές ήταν μόνο στην αρχή, όταν οι Ισπανοί λαϊλάτισαν τα θησαυροφυλάκια των Αστέκων, των Ίγκα, των Μάγια και άλλων λαών. Συνολικά οι Ισπανοί έβγαλαν από την Νότια Αμερική περισσότερους από 1.000 τόνους δηλητηριώδους χρυσού. Αλλά για να υπάρξει μια τέτοια ανακάλυψη του πολύτιμου μετάλλου, οι αρχαίοι πολιτισμοί έπρεπε να το εξορίξουν σε βιομηχανική κλίμακα. Και έτσι το πήραν. Αλλά οι κατακτητές δεν νοιάζονταν για την τεχνολογία των Ίγκας. Έπρεπε να κλέψουν όσο το δυνατόν περισσότερο θησαυρό. Και τι είναι υψηλής ποιότητας, χαμηλής ποιότητας ή ακόμα και δηλητηριασμένο δεν τους ενδιέφερε, δεν ήθελαν να μάθουν.
Εν τω μεταξύ, όπως αποδείχθηκε αργότερα, ο χρυσός των Ίγκας παρήχθη με κατάφορες παραβιάσεις της τεχνολογίας. Τύχθηκε με υδράργυρο και κατά συνέπεια όλος ο χρυσός που έφερε στην Ευρώπη ήταν πράγματι δηλητηριασμένος. Έτσι οι σκληρόκαρδοι κατακτητές καταδίκασαν όχι μόνο τους αρχαίους πολιτισμούς της Αμερικής σε θάνατο, αλλά τοποθέτησαν μια ορολογιακή βόμβα και στον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Η Ευρώπη δρέπει τους καρπούς της αλόγιστης απληστίας και αρπακτικών για αρκετούς αιώνες. Ωστόσο τα θερίζει μέχρι σήμερα, τα οποία φαίνονται με γυμνό μάτι. Μα τι μέθοδος είναι αυτή που, σαν γριά με το δρεπάνι, έκοβε αναλέητα τους απογόνους περήφανων κατακτητών? Όσο υπάρχει ζωή, υπάρχει ελπίδα. Μέχρι τη στιγμή της κατάκτησης από τους Ισπανούς, η τεχνολογία της τύξης του χρυσού ήταν πολύ γνωστή στην Ευρώπη. Οι αρχαίοι Ρωμαίοι χρησιμοποιούσαν μια παρόμοια μέθοδο. Αποτελούνταν από τα εξής. Για την εξαγωγή χρυσού από μετάλλευμα, θρηματισμένη βράχη αναμειγνύονταν με υγρό υδράργυρο. Σε αυτή την περίπτωση, το κράμα που προέκυψε ή το αμάλγαμα διαχωρίστηκε εύκολα από τη συνολική μάζα ως βαρύτερο. Το αμάλγαμα θερμάθηκε σε υψηλή θερμοκρασία, ο υδράργυρος εξατμίστηκε και ως αποτέλεσμα παρέμεινε καθαρός χρυσός. Κάποιοι πιστεύουν ότι οι Ισπανοί έφεραν αυτή την τεχνολογία στην Αμερική. Πράγματι, εκείνα τα χρόνια η Ισπανία είχε το μεγαλύτερο κοίτασμα υδραργύρου και οι ντόπιοι χρυσορύχοι θεωρούνταν μονοπόλοι στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Ως εκ τούτου, κανείς δεν ξαφνιάστηκε που όλος ο χρυσός που έλειωνε πριν από την περίοδο της Αμερικανικής κατάκτησης ήταν γεμάτος με υδράργυρο. Αλλά δεν υπήρχε πολύ από αυτό. Επομένως, κανείς δεν έδωσε μεγάλη σημασία σε αυτό το χαρακτηριστικό. Αλλά τα προϊόντα χρυσού των Αζτέκων, των Μάγια, των Ίγκας, που λιώνονταν πριν από την έλευση των Ευρωπαίων, θεωρούνταν πάντα καθαρά. Όλοι νόμιζαν ότι δεν γνώριζαν τον υδράργυρο και έλειωναν χρυσό σύμφωνα με τις αρχαίες και φυσικά αυλαβείς συνταγές τους. Αλλά όπως αποδείχθηκε, τίποτα τέτοιο πρόσφατες μελέτες έχουν δείξει ότι οι αρχαίοι πολιτισμοί χρησιμοποιούσαν επίσης υδράργυρο και όχι λιγότερο εντατικά από τους Ευρωπαίους. Οι ίδιοι Ίγκας, όπως αποδείχθηκε, εκτός από την τύξη χρυσού, χρησιμοποιούσαν και υδράργυρο για την παραγωγή της κυνάβαρης που χρησιμοποιείται ως βαφή. Τα ρούχα βαμμένα κόκκινο-πορτοκαλί θεωρούνταν ιδιοκτησία των πλουσίων και ήταν το αγαπημένο ρούχο των ευγενών. Ο εθισμός αυτή την εξαιρετικά επικίνδυνη και επιβλαβή ουσία, σύμφωνα με μία εκδοχή, έγινε η αιτία για τον εκφυλισμό ολόκληρου του λαού. Εξάλλου, όταν έφτασαν οι Ισπανοί, οι Ίγκας ήταν τόσο αποδυναμωμένοι που οι κατακτητές κατέκτησαν την Ήπειρο με ένα μικρό απόσπασμα και ουσιαστικά χωρίς θύματα. Η εκδίκηση των θεών. Αλλά η εκδίκηση των αρχαίων θεών δεν ήταν μακριά. Στο κάτω-κάτω όλος ο χρυσός που ερχόταν στις αυλές των Ευρωπαίων μοναρχών ήταν θανάσιμα επικίνδυνος. Η Ευρώπη καλύφθηκε στην πραγματικότητα από ένα χρυσό διαβάστα υδράργυρο κύμα. Από ένα χρυσό υδράργυρο κύμα. Δεν υπήρχε ούτε μια βασιλική αυλή στην Ήπειρο, ούτε μια οικογένεια ευγενών που στον έναν ή τον άλλο βαθμό να μην είχε αμερικανικό χρυσό στα χέρια της. Και πώς θα μπορούσε να είναι διαφορετικά αν το ποσό του αυξανόταν σχεδόν κατά 200 φορές. Έτρωγαν με χρυσό, πιάτα, μπολ, κύπελα, πυρούνια, κουτάλια κλπ. Κοιμώτουσαν σε χρυσό, κρεβάτια, πολυθρόνες, καρέκλες, θρόνοι. Φορούσαν χρυσό, σταυρούς, κοσμήματα, στέφανα, σκύπτρα, δαχτυλίδια, αλυσίδες. Και δεν υπάρχει τίποτα περίεργο στο γεγονός ότι περισσότερες ευρωπαϊκές βασιλικές αυλές ήταν τελικά καταδικασμένες σε εκφυλισμό. Δεν υπήρχε ούτε μια αισθημένη οικογένεια που να το έκανε χωρίς σοβαρές ασθένειες που μεταδίδονται από γενιά σε γενιά. Και για όλα αυτά μπορείτε να ευχαριστήσετε τους Ίγκας, που όχι μόνο καταδικάστηκαν σε θάνατο, αλλά παρέδωσαν και τη σκυτάλη του θανάτου στον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Ή μήπως ήταν μια σοφιστική εκδίκηση των ανθρώπων που είχαν περάσει τη λύθη.